Πιάσαμε τους 20.000 συνδρομητές και αυτό είναι μια καλή ευκαιρία για ένα βίντεο απαντήσεων σε ερωτήσεις σας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ είναι λίγο σε όλους όσους μας στηρίζετε. Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινήσαμε γνωρίζαμε ότι ένα ελληνικό κανάλι στο YouTube που να ασχολείται με καρχαρίες θα ήταν πολύ χρήσιμο, αλλά πιστεύαμε ότι δεν θα έχει και πολύ μεγάλη απήχηση. Τελικά ευτυχώς κάναμε λάθος. Έτσι μετά από 7 χρόνια ύπαρξης και σχεδόν 100 βίντεο είδαμε ότι ο κόσμος έχει αγκαλιάσει αυτό το κανάλι. Οι καρχαρίες αποδείχτηκε ότι ενδιαφέρουν το ευρύ κοινό και αρκετός κόσμος στην Ελλάδα διψάει να μάθει για αυτά τα καταπληκτικά πλάσματα. Ας αφήσουμε όμως τον πρόλογο και ας πάμε στις ερωτήσεις σας για να τις απαντήσουμε. Ο Βασίλης μας γράφει: διάβασα σε κάποια sites ότι οι bull sharks έχουν τα υψηλότερα επίπεδα τεστοστερόνης από όλα τα ζώα. Γι' αυτό και είναι και τόσο επιθετικοί. Ενώ σε άλλα sites διάβασα ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Γνωρίζετε κάτι σχετικά με αυτό? Υπάρχει δόση αλήθειας ή πρόκειται για ειδησιογραφία τύπου Pro News? Ευχαριστούμε για την ενημέρωση που παρέχετε. Βασίλη, υπάρχει μια δόση αλήθεια σε αυτό. Πράγματι, υπήρξε μια έρευνα την δεκαετία του 90, όπου σε μετρήσεις που έγιναν σε 2 αρσενικούς σταυροκαρχαρίες, ο ένας βρέθηκε με ποσότητα τεστοστερόνης 358 νανογραμμάρια ανά μιλιλίτερ. Αλλά ήταν μόνο ένας. Ο άλλος είχε μόλις 2,7 νανογραμμάρια. Χαμηλότερο ακόμα και από αυτό των ανθρώπων. Για την ιστορία, πρέπει να αναφέρουμε ότι στα ψάρια δεν είναι δύσκολο να δούμε τέτοιες υψηλές τιμές τεστοστερόνης. Για παράδειγμα, σε αρσενικούς σταυροκαρχαρίες που μετρήθηκαν λίγο πριν την αναπαραγωγική περίοδο βρέθηκαν τιμές της τάξης των 185 νανογραμμαρίων. Μεγάλες τιμές τεστοστερόνης βρίσκουμε και στο σφυροκέφαλο καρχαρία, του είδους σφύρνα τίμπουρο, με μετρήσεις πάνω από 300 νανογραμμάρια. Επίσης υπάρχει και ο αστικός θρύλος που λέει ότι ονομάζονται bull sharks, δεν ξέρω αν το ήξερες αυτό, λόγω του ότι η τεστοστερόνη τους έχει τα ίδια επίπεδα με αυτά των πραγματικών ταύρων. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, οι τιμές του σταύρους είναι μεταξύ 0,2 και 2,7 νανογραμμαρίων. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, Βασίλη, δεν ισχύει και πάρα πολύ όλο αυτό. Η Γκαμπριέλα Τσαχορίδου ρωτάει: ποιο είναι το αγαπημένο σας είδος καρχαρία? Εμένα προσωπικά είναι ο λευκοπτέρυγος ωκεάνιος. Γκαμπριέλα, εμένα ο αγαπημένος μου είναι ο bull shark, ο καρχαρίνους λεύκας. Ο Brawl Gamer 888 ρωτάει: ισχύει ότι οι καρχαρίες δεν σταματάνε να κινούνται ακόμα και όταν κινούνται? Φίλε μου, ανάλογα με το είδος. Πολλά είδη καρχαριών πρέπει να κινούνται συνεχώς για να περάσει το νερό πάνω από τα βράχια τους. Ο λευκός καρχαρίας, για παράδειγμα, έχουμε παρατηρήσει ότι κολυμπάει όσο κοιμάται. Από την άλλη, άλλα είδη όπως οι nurse sharks χρησιμοποιούν ένα μοναδικό σύστημα μειών στο στόμα τους για να αντλούν νερό πάνω από τα βράχια τους, μια διαδικασία που ονομάζεται στοματική άντληση. Στην ουσία τώρα, οι ειδικοί αυτοί μυς βρίσκονται στα μάγουλά τους, μέσα στο στόμα τους, και πιέζουν το νερό για να πάει προς τα βράχια. Με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να κινούνται για να αναπνεύσουν. Ο Αλέξανδρος μας λέει: συγχαρητήρια παιδιά, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, σαν χειμερινός κολυμβητής, είναι πιο πιθανό να συναντήσουμε καρχαρία στα ριχά το χειμώνα ή το καλοκαίρι? Αλέξανδρε, το χειμώνα οι παραλίες δεν έχουν κόσμο, πράγμα που σημαίνει ότι οι καρχαρίες δεν έχουν κάτι να φοβηθούν και έτσι ίσως πλησιάσουν κοντά στις ακτές. Το καλοκαίρι είναι πολύ πιο δύσκολο βέβαια, λόγω του θορύβου, της πολυκοσμίας και άλλα. Πάντως πρέπει να γνωρίζεις ότι την άνοιξη είναι πιο εύκολο να δεις καρχαρία κοντά στις ακτές, λόγω του ότι πλησιάζουν για να γεννήσουν. Ο Μπάμπης: συγχαρητήρια, η ερώτησή μου είναι αν στην αρχαιότητα υπάρχουν αναφορές για επιθέσεις καρχαριών. Ναι, φυσικά και υπάρχουν αναφορές, ξεκινώντας από τον Ηρόδοτο το 492 π.Χ., ο οποίος στο κεφάλαιο 44 στο Ηροδότη Ιστορίας αναφέρει: καθότι λέγεται ότι πλοία μεν καταστράφησαν 300, δηλαδή 300 πλοία καταστράφηκαν από την φοβερή καταιγίδα που είχε πιάσει τον Περσικό στόλο γύρω από το βουνό Άθος. Μετά συνεχίζει να λέει ότι ήταν πάνω από 20.000 οι άνθρωποι που πνίγηκαν ή κατασπαράχτηκαν από τα άγρια θηρία. Στα άγρια θηρία που λέει και στα τέρατα που γράφει μέσα, όπου τέρατα βάλε καρχαρίες. Σε κάποια φάση μέσα γράφει ότι άλλοι μεν κατεβροχθίζοντο αρπαζόμενοι από αυτόν, δηλαδή τους άρπαζαν και τους καταβρόχθιζαν. Αργότερα ο Ισχύνης το 389 π.Χ. περίπου, ο Αττικός ρήτορας και πολιτικός αρχαιότητας, πίστευε ότι ή τέλος πάντων διέδιδε ότι ο θεός Απόλλωνας για να τιμωρήσει όσους πολιτικούς τον αγνοούσαν έστελνε καρχαρίες για να τους φάνε, λέει, όταν κολυμπούσαν στη θάλασσα. Και άλλες καταγραφές δηλαδή, ήδη ξέρανε τους καρχαρίες. Ο αρχαίος Έλληνας ποιητής ο Λεωνίδας από τον Τάραντα το 214 π.Χ. περιέγραψε την τραγική κατάληξη του δίτη Θαρσή, κάπου στο Ιόνιο. Ο Θαρσής, λέει, βούτυξε για να ξεσκαλώσει την Άγκυρα, ενώ οι σύντροφοί του έμειναν στο σκάφος.
Όταν αναδύθηκε στην επιφάνεια και τη στιγμή που άπλωνε το χέρι του για να τον πιάσουν και να τον τραβήξουν πάνω στη βάρκα, ένας καρχαρίας με μία δαγκονιά τον έκοψε στα δύο. Ενώ έχουμε και άλλη καταγραφή από τον Πλούταρχο. Σύμφωνα με τον Πλούταρχο, λοιπόν, περίπου στο 110 μετά Χριστόν, ένας υποψήφιος μύστης που πήγε σε κάποιο λιμάνι της Αττικής για να πλύνει τον χείρο του, το γουρούνι του, φαγώθηκε από καρχαρία. Υπήρχαν δηλαδή καταγραφές επιθέσεων και στα αρχαία χρόνια. Ο GT9480 ρωτάει: αν κατά το ψαροτούφεκο υπάρξει επίθεση και φτάσουμε στην έσχατη λύση να του φεκίσουμε, όπως έρχεται με το πικάλι, ρίχνουμε μέτωπο ανάμεσα στα μάτια ή στο ανοιχτό στόμα? Δεν νομίζω εκείνη τη στιγμή να μπορείς να πετύχεις μέτωπο, φίλε μου. Καλύτερα στο ανοιχτό στόμα, αλλά ελπίζω να μην σου τύχει. Ο No Name ρωτάει πόσο επικίνδυνο είναι το μεγάλο άσπρο σκυλόψαρο και είναι ή δεν είναι μεγαλύτερο από τον καρχαρία πίθηκο. No Name, και τα δύο αυτά είδη είναι ακίνδυνα, επειδή δεν υπάρχουν. Μάριο Τσουβάρας, συγχαρητήρια για τους 20.000, να σε ρωτήσω κάτι, λέει, μήπως και το ξέρεις. Το 1997 στη Λέρο πιάστηκε κατά λάθος ένας καρχαρίας γύρω στα 2,5 με 3 μέτρα και ήταν καφέ το χρώμα του. Δεν ήταν σαπουνάς γιατί είχε δόντια. Ανοιχτά της καλύμνου μπλέχτηκε στα δίχτυα και τραβήχτηκε μέχρι την παραλία. Οι ντόπιοι ψαράδες έλεγαν για σκυλόψαρο, το έψαξα λίγο, λέει, αλλά δεν κατάφερα να βρω κάτι σχετικά με το χρώμα του. Ιστορόγραφο είχε και 2 μωρά στην κοιλιά του. Ευχαριστώ εκ των προτέρων. Όχι, Μάρια, δεν γνωρίζω κάτι και δεν έχουμε καν τέτοια καταγραφή. Πάντως από την περιγραφή, ίσως και επειδή λες για 2 μόνο μωρά, μοιάζει με καρχαρία ταύρο, οι οποίοι γεννάνε μόνο 2 και ναι, είναι και καφέ ο χρωματισμός τους. Τώρα, ο άλλος καρχαρίας που ταιριάζει χρωματικά είναι ο εξαμβράχιος, αλλά γεννάει περισσότερα από 20 μωρά κάθε φορά. Ο φίλος μας ο Ζαφυριάδης, έχω, λέει, 3 ερωτήσεις. Πρώτον, θα κάνετε βίντεο και με προϊστορικούς καρχαρίες που σήμερα έχουν εξαφανιστεί? Ναι, φίλε μου, ήδη ξεκίνησαν να γίνονται προετοιμασίες πάνω σε αυτό το project. Θα είναι μια ολόκληρη σειρά από βίντεο, αλλά δεν ξέρω ακόμα πότε θα βγει στον αέρα το πρώτο επεισόδιο. Δεύτερη ερώτηση, εκτός από τον μεγάλο λευκό και τα 2 γέννη των Ισούρους, υπάρχουν μήπως και άλλα είδη καρχαριών που να ανήκουν στην οικογένεια των λαμνίδων? Φυσικά, εκτός από αυτούς που προανέφερες, είναι και η λάμια, η λάμνα νάσος, που την έχουμε καταγράψει και στην Ελλάδα. Αλλά και ο Salmon Shark ή αλλιώς λάμνα αντιτρόπης, που ζει στον Βόρειο Ειρηνικό ωκεανό. Ερώτηση 3. Είναι προγραμματισμένο κανένα project που να αφορά τους καρχαρίες στη Μεσόγειο ή καμιά έρευνα για το 2025? Αν αναφέρεσαι γενικά σε project, ναι, τρέχουν αρκετά αυτόν τον καιρό, με το πιο ενδιαφέρον το project Ιταλών και Βρετανών επιστημόνων για τους λευκούς καρχαρίες της Μεσογείου. Αν αναφέρεσαι σε εμάς ως Sharks in Greece, σιγά σιγά μπαίνουμε και εμείς στο χώρο και ήδη ετοιμάζουμε τα χαρτιά μας για την αδειοδότηση από το Υπουργείο, ώστε να αρχίσουμε τις έρευνές μας στην Ελλάδα. Όταν έχουμε νέα πάνω σε αυτό, θα ενημερώσουμε τον κόσμο. Ο Νίκος, καλημέρα παιδιά, συγχαρητήρια για τους 20.000 subscribers. Θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με το geotagging που γίνεται στις γνωστές περιοχές του Λευκού Καρχαρία, Αυστραλία, Αμερική, Νότια Αφρική. Εδώ υπάρχει εξοπλισμός για να μπουν τέτοια ανιχνευτικά που δηλώνουν την τοποθεσία του καρχαρία όταν βγάζει έξω από το νερό το πτερίγιο του, ή και ακόμα καλύτερα έχουν κάμερα για να δούμε πώς τρέφονται αυτοί της Ελλάδος ή της Μεσογείου, μιας και οι πληθυσμοί της Φώκιας είναι περιορισμένοι? Υπάρχουν γενικά τέτοια πλοία? Μπορούμε να αιτηθούμε ως χώρα ή έστω Μεσόγειος να γίνουν τέτοιες διαδικασίες, να μάθουμε περισσότερα? Σε ευχαριστώ. Και στην Ελλάδα ξεκίνησε το μαρκάρισμα καρχαριών και ήδη, όπως είπα και στην προηγούμενη απάντηση, τρέχουν αρκετά επιστημονικά project σε ό,τι αφορά τους καρχαρίες. Θα πάρει λίγο χρόνο βέβαια μέχρι να έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα των ερευνών, αλλά σίγουρα θα δημοσιευθούν. Πάντως, για την ιστορία, μιας και ρωτάς με τι τρέφονται οι λευκοί στα νερά μας, μπορείς να δεις το βίντεο μας για το λευκό καρχαρία της Μεσογείου και σίγουρα θα σου λυθούν αρκετές απορίες, αν όχι όλες. Ο Δημήτρης ρωτάει ποιες είναι οι διαφορές μεταξύ των καρχαριών Black Tip Reef Shark και Black Tip Shark? Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, φίλε Δημήτρη, αν και τα δύο είδη έχουν παρόμοια ονόματα και ανήκουν στο γένος καρχαρίνους, οι διαφορές τους είναι πολλές. Ξεκινώντας από την εξωτερική εμφάνιση, βλέπουμε τις διαφορές στους χρωματισμούς τους. Επίσης, ο Black Tip Reef Shark είναι ένας μικρός σε μέγεθος καρχαρίας που με το ζόρι ξεπερνάει το 1,5 μέτρο. Βαριά φτάνει τα 2 σε μήκος, ο οποίος, όπως δηλώνει και το όνομά του, Reef, δηλαδή ύφαλος, ζει σε εύκρατες θάλασσες κοντά σε υφάλους. Αντίθετα, ο καρχαρίνος λιμπάτους, αυτός είναι ο Black Tip Shark, αρέσκεται να κολυμπάει σε πιο βαθιά νερά, είναι μεγαλύτερος καρχαρίας που φτάνει σε μήκος μέχρι και τα 2,5 έως και 3 μέτρα. Φυσικά υπάρχουν και άλλες διαφορές, βιολογικές οι περισσότερες, αλλά δεν προλαβαίνουμε να τις αναλύσουμε σε ένα βίντεο ερωτήσεων και απαντήσεων.
Ελπίζω πάντως να σε κάλυψα. Αυτό ήταν το βίντεο με τις απαντήσεις στις ερωτήσεις σας, part 1. Την επόμενη εβδομάδα έρχεται το part 2.